Πάμε σε αυτό το θέμα να μείνουμε. Στην άκρη της σύνδεσής μας, ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Μεσσηνίας, ο κ. Δημήτρης Τζορτζίνης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Κανελόπλο και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Ψυχρολουσία, 262 κρούσματα. Ρεκόρ από την έναρξη της πανδημίας για τη χώρα μας. Πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Ακούστε, αυτό μάλλον ήταν αναμενόμενο ότι θα συμβεί με την μετακίνηση των πληθυσμών, με τον τουρισμό. Το θέμα είναι να σταματήσει εδώ το φαινόμενο και να μην προχωρήσει παρακάτω. Δηλαδή να μην έχουμε τα 262 κρούσματα γίνουν 462 ή 862 τις επόμενες 2-3 μέρες, 5. Εκεί τα πράγματα είναι πολύ άσχημα. Και το ξέρουμε όλοι μας αυτό. Γι' αυτό φωνάζουμε αρκετό διάστημα για τα μέτρα που θα έπρεπε να παίρνουμε ο καθένας μας. Δυστυχώς εγώ κυκλοφορώντας στον κόσμο δεν είμαι σίγουρος ότι παίρνονται τα μέτρα όπως πρέπει. Ο κόσμος φταίει, εκτιμάτε εσείς? Νομίζω ότι είναι συλλογική ευθύνη. Δηλαδή φταίει και ο κόσμος γιατί έχει υποτιμήσει το πρόβλημα. Φταίμε και εμείς όλοι οι υπόλοιποι, και εσείς και εγώ και όλοι οι υπόλοιποι που πιθανόν να τον έχουμε πείσει τον κόσμο ότι υπάρχει πρόβλημα. Πιστεύω ότι δεν θα συμβεί σε αυτό, θα συμβεί κάπου αλλού. Η αλήθεια είναι ότι η μάσκα, οι αποστάσεις είναι πρόβλημα εν μέσω διακοπών και οι μη επαφές με τους δικούς μας ανθρώπους που έρχονται από την Αθήνα ή που έρχονται από το εξωτερικό. Όμως, μοιραίως, θα πρέπει να γίνουν κάποια πράγματα γιατί οδηγούμαστε σε μια κορύφωση του φαινομένου που μπορεί να έχει άσχημες συνέπειες για όλους μας. Κύριε Τζορτζίνη, αυτό που εσείς προτείνετε προς τους πολίτες είναι να ακολουθούν ξανά αυτές τις αυστηρές εντολές και διαδικασίες γύρω από την κοινωνική αποστασιοποίηση, τη χρήση μάσκας και όλα τα υπόλοιπα, φαντάζομαι. Δεν ξεφεύγουμε από αυτό. Αυτά τα έχουμε χιλιοειπεί. Να μην τα πούμε για άλλη μια φορά. Να παίρνονται τα απαραίτητα μέτρα. Η υγιεινή των χεριών, οι αποστάσεις, η μάσκα, οι καραντίνες για τους ανθρώπους που έχουν έρθει σε επαφή με ανθρώπους που έχουν έρθει από το εξωτερικό ή έχουν έρθει από το εξωτερικό. Αυτά αν δεν τηρούνται. Ναι, είχαμε ένα κρούσμα σήμερα στη Μεσσηνία. Δεν θέλω να στοιχειοθετήσουμε την περιοχή. Είναι μια περιοχή που δεν είναι σε αστικό κέντρο. Είναι μια τουριστική περιοχή, να το σημειώσω έτσι. Σε αυτές τις περιπτώσεις, εσείς είχατε ενημέρωση, αρχικά ένα είναι αυτό. Και ένα δεύτερο, σε αυτές τις περιπτώσεις τι γίνεται? Θα ακολουθεί μια διαδικασία ελέγχου κλιμακίων, το ΕΟΔΗ, ενδέχεται? Νομίζω ότι αύριο θα πάει στην περιοχή κλιμάκιο το ΕΟΔΗ αύριο, όπως ξέρω. Μάλιστα. Εγώ ενημερώθηκα όμως από εσάς, δεν ενημερώθηκα από κάποια αρχή, ενημερώθηκα από εσάς, από τους μουσικούς. Κατανοητό. Πάμε λίγο και στην ανακοίνωση του Ιατρικού Συλλόγου Μεσσηνίας. Μία ανακοίνωση καμπανάκι. Αύριο θα έχουμε πολλά περισσότερα για αυτό το θέμα. Αλλά καμπανάκι θέλετε για την υπόθεση της υποστελέχωσης. Γιατί περνάμε αυτή τη φάση της πανδημίας. Ωστόσο, δεν έχουμε δει το απαραίτητο ποσοστό προσλήψεων σε ιατρικό προσωπικό. Και αυτό είναι, είναι χιλιοεπομένο. Αλλά είμαστε αναγκασμένοι για μια ακόμη φορά να κρούσουμε τον κόνοδονα του κινδύνου. Κυρίως το Υπουργείο Υγείας, για να είμαστε ειλικρινείς. Δεν ισχύει μόνο για τον Ιατρικό Σύλλογο Μεσσηνίας αυτό. Εγώ μιλάω με όλους τους πρόεδρους όλων των Ιατρικών Συλλόγων της χώρας, αλλά και με τον πρόεδρο του Πανελληνίου Ιατρικού Συλλόγου. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στη Μεσσηνία είναι λίγο πολύ προβλήματα που αντιμετωπίζονται σε όλους τους Ιατρικούς Συλλόγους και σε όλες τις ιατρικές κοινότητες στη χώρα. Υπάρχει υποστελέχωση των νοσοκομείων εδώ και χρόνια. Όμως ήταν και έτσι ώστε να μπορέσουμε να στελεχώσουμε τα νοσοκομεία, κυρίως με ειδικότητες πρώτης γραμμής, πνευμονολόγους, παθολόγους, και αυτό δυστυχώς δεν έγινε. Αντίθετα, το Υπουργείο προσπαθεί τελευταία στιγμή να πάρει γιατρούς με συμβάσεις δίμηνες, με μπλοκάκια, να μεταφέρει γενικούς γιατρούς από τα κέντρα υγείας που και αυτά ήδη είναι υποστελεχωμένα, έτσι ώστε να καλύψει τρύπες. Αυτό δεν είναι το σωστό και μπορεί, αν έχουμε κορύφωση του φαινομένου, να έχουμε σοβαρότατο πρόβλημα υγειονομικό. Και χάθηκε χρόνος. Και χτυπάμε το καμπανάκι για να μην χαθεί ακόμα χρόνος. Αυτό είναι γεγονός. Δεν μπορεί εν μέσω πανδημίας να προσπαθεί το Υπουργείο με μπαλώματα χειρίς του είδους, του καραγκιόζη δηλαδή, αυτό που είναι στο ρούχο του καραγκιόζη, όχι μπαλώματα κανονικά, γιατί τα σύγχρονα μπαλώματα μπορούν να είναι καλύτερα από το ρούχο. Με μπαλώματα τέτοιου τύπου να κλείσει τρύπες
οι οποίες δυστυχώς δεν κλείνουν. Ούτε είναι η υγεία, δεν είναι ευκαιρία, θέλει ευκαιριακές λύσεις της στιγμής, του διμήνου, του μήνα. Από ό,τι φαίνεται, αυτή η πανδημία ήταν μια ευκαιρία να αναδιοργανώσουμε το σύστημα υγείας μας. Μπορούσαμε να φύγουμε από τις μνημονιακές δεσμεύσεις και να προσλάβουμε γιατρούς. Δεν έγινε τίποτα. Κρατάμε αυτή την αγωνία, κρατάμε αυτό το καμπανάκι. Θα έχουμε... Να γίνει αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Ζητάμε στελέχωση όλων των οργανικών θέσεων του νοσοκομείου Καλαμάτας και Κυπαρισίας και όλων των κέντρων υγείας με γιατρούς. Δεν μπορεί να υπάρχουν οργανικές θέσεις, δηλαδή γιατροί που θα έπρεπε να υπάρχουν εκτός κορονοϊού, υπό κανονικές συνθήκες, και αυτές να μην υπάρχουν. Δεν μπορεί οι παθολόγοι στο νοσοκομείο Καλαμάτας και Κυπαρισίας να είναι μισοί από ό,τι προβλέπεται. Δεν μπορεί τέλος του μήνα Ιουλίου το νοσοκομείο Καλαμάτας να μην έχει εφημερία παθολόγου που δεν είχε. Είναι αμαρτία. Την ευθύνη την έχουν οι κύριοι του Υπουργείου. Τελεία και παύλα. Να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Κύριε Τζορτζή, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θα μας δικάσει όλους. Και εμένα και εσάς και αυτούς εκεί πάνω. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε και από κοντά. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Όποτε θέλετε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, κύριε Γαλανόπουλε. Το ποσοστό των κρουσμάτων που έχουμε φτάσει και που μας προβληματίζει. Επαναλαμβάνουμε, 262 κρούσματα σήμερα, ψυχρολουσία. Πολλά τα κρούσματα στο νέο πληθυσμό. Ο μέσος όρος ηλικίας των κρουσμάτων αυτή τη στιγμή έχει κατέβει στα 36 χρόνια. Μόνο και μόνο αυτό λέει πολλά για τα όσα πρέπει να γίνουν τις επόμενες ώρες και ημέρες.